Όταν μπήκαν μέσα τα γερμανικά στρατεύματα, τους ακολουθούσε ένα ολόκληρο οικονομικό επιτελείο. Με αποτέλεσμα την πρώτη περίοδο να επιδοθούν σε ένα πλιάτσικο. Ο όρος είναι αρκετά ακριβής. Άρχισε να εφαρμόζει την αρχή πώς θα απομυζήσουμε την οικονομία του ελληνικού λαού. Ο Δημήτρης Χριστούλας ήταν ένας από εμάς. Ήταν επίμονος, ενθουσιώδης, ήταν ο άνθρωπος της πρώτης γραμμής και ένιωθε ότι κάτι ακόμα είχε να προσφέρει, τη ζωή του. Και το έκανε. Δεν παραδέχτηκε την ήττα. 4 Απριλίου 2012 προχώρησε σε μια συνειδητή πολιτική πράξη. Μια κραυγή αφύπνισης. Ήταν ένας προοδευτικός άνθρωπος, ήδη προσανατολισμένος, άνθρωπος ο οποίος ήθελε να αλλάξει τον κόσμο. Σας φιλώ όλους από τον τόπο της εκτέλεσης. Θα με ψυχρεμία δίπλα. Griechenland ist die Wiege der Demokratie. Durch die Demütigung der Menschen in Griechenland wollen sie ein Zeichen setzen für die ganze Welt. Wir wollen die Demokratie nicht mehr und ihr braucht sie nicht mehr. Σήμερα είναι ένας συγκαλυμμένος φασισμός, ενώ τότε ήταν ένας εξόφθαλμος φασισμός. Dass sie wissen, dass das aus denselben Büchern und denselben Köpfen kommt, die diese Pläne schon für die Nazis gemacht haben. Το σχέδιο αυτό ξετυλίχθηκε στην Ελλάδα γιατί υπήρχε και ένα πολιτικό προσωπικό το οποίο ήταν πιασμένο από 1000 μεριές από τη Γερμανία. What these men did was done with the utmost deliberation, and would, I venture to surmise, be repeated if the opportunity should recur.